Εύκολες DIY ιδέες τέχνης τοίχου. Θέλετε να κάνετε το δωμάτιό σας να φαίνεται ωραίο, δοκιμάστε να φτιάξετε εύκολη τέχνη τοίχου. Δεν χρειάζεται να είσαι καλλιτέχνης. Εδώ είναι μερικές διασκεδαστικές ιδέες. Αρχικά, χρησιμοποιήστε φύλλα και λουλούδια. Βάλτε τα σε χαρτί και ζωγραφίστε γύρω τους. Αφαιρέστε τα για να δείτε μια όμορφη εκτύπωση. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε κουμπιά. Κολλήστε πολύχρωμα κουμπιά σε ένα κομμάτι χαρτί για να φτιάξετε ένα διασκεδαστικό μοτίβο ή μια εικόνα. Είναι πολύ εύκολο και φαίνεται υπέροχο. Μια άλλη ιδέα είναι να χρησιμοποιήσετε χορδές. Βουτήξτε τα κορδόνια στο χρώμα και μετά πιέστε τα ανάμεσα σε δύο σελίδες. Τραβήξτε τα έξω για να δημιουργήσετε ενδιαφέρουσες γραμμές και σχέδια. Τέλος, κάντε τέχνη με λέξεις. Επιλέξτε μια λέξη που σημαίνει κάτι για εσάς. Γράψτε το όμορφα σε χαρτί. Στη συνέχεια ζωγραφίστε ή σχεδιάστε γύρω από αυτό. Αυτό προσθέτει μια προσωπική πινελιά στο δωμάτιό σας. Δοκιμάστε αυτές τις ιδέες για να φτιάξετε τη δική σας τέχνη τοίχου. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να αλλάξετε το δωμάτιό σας. Και το έφτιαξες μόνος σου.